Οπα. Παρουσιάσου. Λέγομαι Λευτέρης Τσικνάκης, είμαι από την Κρήτη, από νομό Ηρακλείου, από Μεσαρά. Είμαι μηχανικός, τον ελεύθερο μου χρόνο κάνω βόλτες με τα μηχανάκια, έχω μπει σε κανένα 2 αγώνες. Και τα βράδια καμιά φορά παίζω μουσική σε ενός φίλου μου το μαγαζί με DJ. Αυτά. Πάμε ρε! Θα πάτε τη σκόγη μου! Ωραίος, έφυγε ο Λευτέρης Τσινάκης από την Κρήτη ο μηχανόβιος. Πώς τον βλέπεις, γρήγορος, Καλά, με δείχνω κινητήρα, τρελογκαζάκης. Ανεβαίνει λαγκάδια, κατεβαίνει στρώματα. Μοτοκρός κάνει. Ναι, μοτοκρός. Μοτοκρός, αλλά δεν φοράς κράνος. Πού πας χωρίς κράνος, αγόρι μου? Το δες, σωστό. Το πέρασε. Είναι το μηχανάκι, λοιπόν. Είμαι εδώ. Καλά τα πας μέχρι τώρα. Ναι, πώς θα το σηκώσω να πάει επάνω? Θα παίξεις μία. Κράτα εδώ. Έλα, ναι. Θα παίξεις μία με τον γκάζ, θα παίξεις μία δηλαδή το μηχανάκι, το σηκώνεις και μετά βρίνεις το κέντρο βάρους. Το μηχανάκι και πάει μόνο του. Θα του παίξεις τώρα, θα σου παίξει ο τείχος 2 μπουνιές. Θα σου πω εγώ, να. Βρήκε στο κέντρο βάρους της λάσπης. Γρήγορα πέφτει, γρήγορα σηκώνεται, γρήγορα τρέχει. Έχει κάνει ρεκτιφιέλες. Πώς θα σπεράσει τις κόκκινες μπάλες εδώ? Με σούζα. Έτσι θα κάνουμε. Έτσι κάνουνε. Βέβαια. Όσο η Ελένη μαθαίνει πώς κάνουν κολλιές, ο Λευτέρης Τρελογκαζάκης είναι έτοιμος για το τελευταίο εμπόδιο. Για να δούμε λοιπόν, θα την περάσει την πόρτα. Πάμε Λευτέρη. Έτσι, ναι. Πώς το έκανε αυτό? Το τερμάτισε τον γκάζι, Λευτέρη. Όσο μπορούσα. Εντάξει, ήταν πολύ δύσκολο. Άμα δεν το κάνει κανείς δεν το καταλαβαίνει. Το έκαψε στο εργαλείο. Το έκαψα. Κάηκα ολόκληρος, όχι μόνο το εργαλείο. Και δεν ξέρω πού πάω. Όχι, ο Λευτέρης Ο είπατε. Λευτέρης τι έγινε? Όχι, Τι έκανε ο Λευτέρης? δεν ξέρω. Καλά, τα κορίτσια δεν τα καταφέραν, πάμε πάλι. Πάμε. Έλα. Πάει η Πολύ ωραία, Μαρία. πάρα πολύ ωραία η βουτιά. Λευτέρη, τι έγινε? Όχι, νομίζω είναι έτοιμος να βγάλει τον εσωτερικό του κόσμο. Λευτέρη, μην βγάλεις ντάκο. Λευτέρη, όχι. Τα κορίτσια διασκεδάζουνε. Πάμε η δίδυμη. Έλα, Τίποτα. πολύ ωραία. Εσύ, αυτό το πράγμα. Πάμε η Αθηνά. Από πάνω κορίτσια, όχι από κάτω. Από πάνω πρέπει να πάτε. Μήπως δεν το έχουν καταλάβει? Λευτέρη, καλά, άστο Λευτέρη. Λευτέρης άστον, θα ξεκινήσει κανένα τέταρτο. Θα αφήσει μια πίτσα και έρχεται. Πάλι η Μαρία έπεσε. Η Αθηνά, η γυμνάστρια. Έλα η δίδυμη. Κορίτσια, μην γελάτε. Κορίτσια δεν είναι καγγέλια, πρέπει να περάσετε τις καμήλες, έλα. Παπα, οι δίδυμες δεν γίνεται τίποτα. Ο κριτικός ακόμα να φανεί. Ξαφνικά εμφανίζεται από το πουθενά ο Λευτέρης ο Τρελογκαζάκης. Όπα. Παδιζω Υπάρχει και μια μικρή παράμικη. αυτή. Και παγικάρι. Ήρθε, ήρθε, Παίρνει φορά. έφτασε. Πέρασε την πρώτη καμπούρα. Τη δεύτερη. Την τρίτη. Τη τέταρτη. Περνάει! Και πάει στο τελικό! Πώς το έκανε το άτομο, καταπληκτικός. Αυτό συγκέντρωσε πως ήταν το προηγούμενο, λες. Δεν ξέρω. Λες να ρίξει ναυταλίνη για να ανεβάσει οκτάνια. Ξέρω εγώ. Ρε, αυτά τα σκάτα αποβάστε ρε, άντε ρε. Λευτέρη, πέρασε στον τελικό. Το ξέρω. Άντε, Μα τι να πάλι. σου πήρε, Λευτέρη, περάσει τον τελικό. Μα είναι δυνατόν. Τώρα πάμε. 10.000 ευρώ. Δεν το κουνώ, πέρα δεν κερδίσω. Για να δούμε πως έφτασε ως εδώ. Όλο Σούζα. Φουλ το γκάζι. Έτσι. Έσπασε το χρονόμετρο. Έφυγε ο Λευτέρης λοιπόν. Περνάει τον αφρό. Πολύ ωραίο άλμα. Έχει δει ωραία. Τρομερός. Πετάει προς τις 10.000 ευρώ. Αντίπαλός του είναι ο Στέλιος ο Μπάρμαν. Αν ο Λευτέρης ο Τρελογκαζάκης καταφέρει να κάνει καλύτερο χρόνο, πήρε αυτό στις 10.000. Πάμε στο διάδρομο με τα βαρέλια. Για να το δούμε. Πολύ ωραίος. Ωραίος. Καλό. Θηρίο, μπράβο, μπράβο. Είναι πάρα πολύ γρήγορος. Ο Λευτέρης Τρελογκαζάκης λοιπόν στον τοίχο με τον καταράκτη. Πολύ Πάρα. γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα Πολύ. το πέρασε. Πρέπει να κάνει πολύ καλό χρόνο. Πολύ ανέτος περνάει στο καροζέλ. Είναι Κρατήθηκε. πολύ καλός, έτσι. Και χωρίς να το σκεφτεί, περνάει Γλιστρία. στην εξέδρα. Γλιστράει με τη γυλιά και καταφέρει να κρατηθεί. Καταπληκτικός ο Τρελογκαζάκης. Για να δούμε. Πάμε στον κύλινδρο. Περνάει πέρασε. και αυτό σήμερα με την πρώτη. Τι γίνεται σήμερα με τον κύλινδρο, παιδιά, είναι απίστευτο. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Απευθείας στο τραμπολίνο. Για να δούμε στο δεύτερο Φουλ τα τραμπολίνο. γκάζια, φουλ τα γκάζια. Έλα, Κρατιέται, νομίζω δεν παλεύεται. Παιδιά, είναι δικό του. Ναι, Πρέπει ναι. να είναι ο καλύτερος χρόνος. Ο τελικός Αυτό τελικός ήτανε. του. Αυτό ήτανε. Ναι, κέρδισε. Ίσως ο καλύτερος χρόνος που έχουμε δει ποτέ. Λευτέρης Τρελογκαζάκης είναι ο νικητής. 10.000 ευρώ δικά του. Λευτέρη, συγχαρητήρια, είσαι ο μεγάλος νικητής!
Ευχαριστώ! Εδώ τελείωσε και το απόψινό Wipeout, όπου ο Λευτέρης ο Τρελογκαζάκης το πήρε Σούζα. Εμείς θα είμαστε πάλι μαζί την επόμενη εβδομάδα με περισσότερες ξεκαρδιστικές τούμπες, περισσότερη λάσπη, πολύ γέλιο και ακόμα πιο τρελούς παίχτες. Και περισσότερα γκάζια. Καλό σας βράδυ!